I'm in chains. I'm in chains. Το pijamomania.gr έχει 3 χρόνια παρουσία στον χώρο του ηλεκτρονικού εμπορίου, ενώ είναι το αγαπημένο σημείο αναφοράς για όσους αναζητούν ποιοτικές και στιλάτες πιτζάμες για να έχουν απόλυτη άνεση μέσα στο σπίτι. Εξειδικευόμαστε σε γυναικείες πιτζάμες με μοναδικά σχέδια και διαθέτουμε μια μεγάλη γκάμα σε plus size νούμερα. Παράλληλα, προσφέρουμε παιδικές και ανδρικές πιτζάμες, αλλά και επιλεγμένα γυναικεία ρούχα. Στην γκάμα του e-shop μας θα βρείτε σετ πιτζάμες, μαμά και κόρη ή μπαμπάς και γιος, που είναι το τελευταίο trend στα social media και θα σας ενθουσιάσουν. Οι πελάτες μας αγαπούν τη μεγάλη ποικιλία, τα υπέροχα σχέδια και την υψηλή ποιότητα των προϊόντων μας. Σε συνδυασμό με την άμεση εξυπηρέτηση, τις καλές τιμές και την παράδοση σε όλη την Ελλάδα, η παραγγελία από το pijamomania.gr είναι μια εμπειρία αγορών. Μπορείτε να μας βρείτε και να μείνετε ενημερωμένοι για τις τελευταίες προσφορές μας μέσω των social media, Facebook και Instagram. Μπορείτε να κάνετε ηλεκτρονικά τις παραγγελίες σας στο pijamomania.gr, αλλά και τηλεφωνικά στο 211 013 9248. Αυτές τις ημέρες τρέχει και διαγωνισμός με δώρο μια γυναικεία πιτζάμα, όπου λύγει σύντομα. Μπείτε στα social media της pijamomania.gr και λάβετε μέρος.